τα χάλια είναι αυτά που βλέπετε, ενδιαφέρουν κανένα. Ούτε από περιφέρεια, ούτε από δήμαρχο, ούτε από κανένα δεν έχουν έρθει, δεν έχουν ενδιαφερθεί. Αν έχουμε νερό, αν υπάρχει ρεύμα, αν τίποτα. Καμία αδιαφορία πλήρως, αν ζούμε, αν πεθάναμε, τίποτα. The President of the United States, Donald J. Trump. The fundamental question of our time is whether the West has the will to survive. This is an historic moment from which there can be no turning back.